Γεια σε όλους. Λοιπόν, παιδιά, για να μην λέτε ότι αργό, κοίταξε τι έχω χτίσει. Όλο αυτό τώρα για σας. Κοίταξε τι έχω χτίσει. Όλα αυτά. Δείτε. Μπορεί κάποιος άλλος. Δείτε. Ολόκληρο σχολείο έχω χτίσει. Έβαλα κατά λάθος ένα εκρηκτικό. Δείτε. Όλο αυτό. Τι αργό τελικά, παιδιά, αργό. Δείτε. Πού να δείτε ακόμη τα καλά τα καράβια. Δεν τα έχω κάνει τόσο καλά, αλλά κοίτα. Έχω χτίσει όλα αυτά. Κοίταξε. Να. Πόσο αύρα. Δείτε. Για να μην λέτε τι αργό. Κοιτάξτε. Και αυτό. Θέλετε να δείτε πώς είναι μέσα. Να δείτε. Δείτε. Σαν να πάρω ένα τέτοιο. Όχι. Ένα λεπτό, παιδιά. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Το ζωγραφίζω. Δείτε. Και κάνω και ένα βελάκι. Για να μην λέτε ότι αργό. Δείτε. Έτσι. Το δείτε. Περιμένετε. Πω ρε παιδιά. Πατήστε στην οθόνη να το πάτε επί 2. Γιατί ακόμα αργό εγώ για επί 2. Δείτε τώρα. Μπήκα. Δείτε. Για να μην λέτε ότι αργό. Θα μπούμε στο καράβι Ελισάβετ Κρούιζης. Για να μην λέτε ότι αργό. Κοίταξτε τι έχτισα. Ήταν να το κάνω 10 λεπτά πριν και έχω χτίσει όλο αυτό για να είμαστε έτοιμοι. Να μην τα χτίζουμε μετά και βαριέστε. Δείτε. Για να μην με θεωρείτε νουμπάκια ότι αργό. Δείτε όλο αυτό. Κοιτάξτε. Και στη γέφυρα του καραβιού. Πηξίδες, ταχύτητες, κλειδιά για μηχανή, bow thruster, δεύτερο bow thruster, stand thruster. Και λέτε ότι αργό. Λέτε ότι αργό, ενώ έχω κάνει τόσα. Στο επόμενο live, όταν φτάσουμε τους σωστούς εγγεγραμμένους, θα σας κάνω live και θα παίξετε μαζί μου και θα χαλάσω 3.000 Robux στο Stile Brainrot για να αγοράσω Secret Lucky Blocks, πάρω βάση καινούρια και θα σας δώσω και υπτάμενα χαλιά. Να μπείτε στο live. Θα διαλέξω κάπου στα 7 άτομα. Όποιοι μου κάνετε εγγραφή και ένα σχόλιο, να μου στείλετε πώς σας λένε στο Roblox. Καλύτερα να μου γράψετε το παπάκι και το όνομά σας και το παπάκι, είναι πιο προτινούμενο. Το παπάκι και το όνομά σας, να μου γράψετε τι θέλετε για βοήθεια στο Stile Brainrot και την ηλικία σας. Εντάξει, εγώ σας λέω. Περιμένετε όταν κάνουμε live, γιατί δεν σας βλέπω να θέλετε. Δεν μου βάζετε εγγραφές. Εντάξει, μπορεί
σε κάποιους να μην έχετε λογαριασμό στο κινητό, αλλά μία εγγραφούλα σας ζητάω. Μία εγγραφούλα. Μία. Μα το Θεό, να τεινάζω ένα TNT. Μύθοι λένε μέχρι να τειναχθεί το TNT δεν θα μπορέσετε να κάνετε εγγραφή και like. Αλλιώς άμα το κάνετε θα βρείτε 50 ευρώ στο δρόμο. Το κάνατε? Θα βρείτε 50 ευρώ στο δρόμο. Περιμένετε. Να, κοίταξε. Κοίταξε. Θα πετάξω ένα εκεί. Πού? Θα πάει στον Ποσειδώνα. Έπεσε. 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 Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Δείτε, δείτε. Τι γίνεται. Δείτε. Θέλετε κι άλλα? Θέλετε κι άλλα? Άμα φτάσουμε 50 likes θα να τεινάξω το σχολείο. Θέλετε να δείξετε τι έχω κάνει για να σας το δείξω και χωρίς κανένα mode. Λεφτά δεν έχω δώσει για τα mode. Δείτε, δείτε. Σ' όλα. Σ' όλα. Γράφω και σπίτια, να δείτε. Να δείτε. Γιατί έβαλα το... Δεν έχει. Δεν έχει. Τώρα με πιστεύετε? Με πιστεύετε? Τι? Με πιστεύετε τώρα? Τι? Μουτ θα γράψω. Μουτ. Να δείτε. Δεν έχει. Το έχω γράψει και λάθος. Η αλήθεια είναι δεν το έχω κάνει λάθος. Τέλος όταν αφήσετε δεν τα πω καλά με τη γραμματική. Να δείτε το. Δείτε το. Για να μην λέτε πράγματα. Πες ο στόχος. Παραλίγο να το πετύχω. Να. Πάνω κορυφή θα το πετύχω. Να δείτε. Κοίτα. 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 Μπαμ. Να και εδώ. Και εδώ. Τι είναι. Θα τον άφω. Θα τον άφω. Θα τον άφω. Χιώσω. Δείτε. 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 Δεν έσκασε. Δεν έσκασε. Το βλέπει. Το βλέπεις. Είμαι και στο creative. Να. Θα τα πούμε σήμερα. Θα κάνω κι άλλο βίντεο. Κάνω τώρα συχνά βίντεο. Ναι. Κάνω πολύ συχνά βίντεο. Κάτι έπαθε. Αυτό ήταν το βίντεο. Θα τα πούμε αμέσως τώρα στο επόμενο βίντεο. Γεια.